Λοιπόν, εγώ έδωσα μια υπόσχεση και την υπόσχεση θα την τηρήσω. Είμαι στην Κατέμ, είναι 4 Τρίτου και ήρθα να πάρω μηχανάκι καινούριο, ναι. Πάμε μέσα να το δούμε. Επιτέλους έκανα άνθρωπο. Πώς σου φαίνεται, όχι αν με έκανες άνθρωπο, γιατί άνθρωπος ήμουνα. Θέλω να το δούμε, διότι είναι το πρώτο ουσιαστικά που παραδίδεται και επίσημα στην Ελλάδα. Τα σχόλια από το εξωτερικό είναι μόνο καλά. Έχει τρομερή αναβάθμιση σε σχέση με το προηγούμενο που ήταν το 890. Όσον αφορά το μοτέρ του σε δύναμη αλλά και γενικά σε μοτοσυκλέτα, προσωπικά θεωρώ ότι είναι και η καλύτερη επιλογή για αυτήν την κατηγορία. Δηλαδή όχι το 1390. Το 1390 είναι πολύ ωραίο να το πάρεις εφόσον καταφέρεις να οδηγήσεις το 990 να το μάθεις καλά, διότι είναι μια μοτοσυκλέτα με πάρα πολύ γκάζι, αλλά νόμιζω ότι θα είναι το επόμενο level το να πάμε στο 1390. Εντάξει, τώρα κάνα μήνα θα χρειαστώ το μάθω. Ναι, για να το βάζεις μπροστά. Κάναμε μια συμφωνία, θα μου πληρώνεις τα σέρβις. Αυτό είναι το μόνο εύκολο, τους άλλους πια είναι και πολύ οικονομικά τα σέρβις, οπότε δεν έχουμε πρόβλημα. Ωραία, το είπε. Θα μου πληρώνει τα σέρβις. Ωραία, εντάξει. Μπορώ επίσης να σου λέω και συνέχεια καλή βόλτα, οπότε... Όχι, θα τα πληρώνω εγώ τα σέρβις, να το τακτοποιήσω εγώ. Πήρα καινούριο μηχανάκι και δεν μπορώ να το ανοίξω και το κάσι τώρα. Θέλω να το τεντώσω και δεν μπορώ. Αχ, Παναγία μου. Λοιπόν, ξαδέρφια, καλησπέρα από την εξωτική Αθήνα. Ήρθα, πήρα το καινούριο μου μηχανάκι. Κουτί. Έπρεπε κάποια στιγμή και εγώ να το κάνω αυτό. Πραγματικά το περίμενα πώς και πώς. Έχω κάνει τόσο πολλή οικονομία τον τελευταίο χρόνο που και εγώ δεν το ξέρω. Κατέμ 990 Duke 2024. Το πρώτο, παρακαλώ, επαιτειακό Duke μαύρο που έχει έρθει στην Ελλάδα. Το πρώτο που αγοράστηκε. Δεν είναι σαν όνειρο, δεν μπορώ να το πιστέψω αυτή τη στιγμή, να σας πω την αλήθεια. Εντάξει, πάω και λίγο σαν κοτούλα τώρα σαχεσμένος, αλλά είναι φυσιολογικό, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Καταλαβαίνετε ότι πρέπει και εγώ να το στρώσω, πρέπει να το συνηθίσω, πρέπει ένα σωρό πράγματα πρέπει. Παρ' όλα αυτά, εδώ είμαστε, για να μην το ξεχάσω. Κάποια χαρακτηριστικά για το μηχανάκι, να δείτε κάποια πράγματα, να εξηγήσουμε κάποια πράγματα. Δεν θα τα πω εγώ, γιατί θα τα ξεχάσω. Εγώ το μόνο που θυμάμαι είναι δικύλινδρο και είναι πάρα πολύ δυνατό. Αυτά θυμάμαι μόνο για τα 123 του άλογα. Πάμε να σας δείξω, να σας πει ο Γιώργος Παπασταύρου τι ακριβώς έχει και δεν έχει το συγκεκριμένο μηχανάκι. Σου λέτε να πούμε ότι έχει 123 άλογα, η ροπή της είναι στα 92,5 και ζυγίζει 179 κιλά χωρίς βενζίνη μέσα, όπως είναι η επίσημη μέτρηση, άδειο δηλαδή. Η συγκεκριμένη Duke έχει ενεργοποιημένο, φοράει το Tech Pack, το οποίο πάμε να δούμε τι είναι. Είναι ενεργοποιημένο το Quick Shifter, το MSR, το Adaptive Brake Light, το Traction Control της μοτοσυκλέτας. Μπορούμε να επέμβουμε και να φέρουμε στα μέτρα μας, δίνοντας δυνατότητα μέχρι 9 επίπεδα, 9 level δηλαδή, που μπορούμε να αυξομειώσουμε το Traction. Έχουμε Launch Control για την εκκίνηση. Χρησιμοποιεί το Track Pack που είναι για τη χρήση πίστας. Υπάρχει ρύθμιση στο anti-wheel με 5 διαβαθμίσεις. Αυτό είναι ουσιαστικά το πόσο θέλουμε να σουζάρει η μοτοσυκλέτα. Και φυσικά που μπορούμε να το απενεργοποιήσουμε πλήρως, όπως και το Traction Control και τα πιο πολλά ηλεκτρονικά της μοτοσυκλέτας, και να κάνουμε την διασκέδασή μας στην πίστα ή στον δρόμο πολύ πιο ευχάριστη. Να σας πω την αλήθεια, είμαι τόσο ενθουσιασμένος αυτή τη στιγμή με το μηχανάκι που ξέχασα μέχρι και κράνος να δέσω, τα ξέχασα όλα. Όλα τα έχω ξεχάσει, ρε. Όλα. Πάμε λίγο να εξηγήσουμε πώς κατέληξα στο να πάρω το συγκεκριμένο μηχανάκι. Εκτός από τα μούτρα, τα εξωγήινα που έχει, αυτά τα διαστημικά, τα μούτρα, τα επιθετικά που μου αρέσουν πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι ότι ο Γιώργος Παπασταύρου φταίει που πήρα τέτοιο μηχανάκι, γιατί όταν οδήγησα το Κατέμ το δικό του 890 που έχω βγάλει και βίντεο, έπαθα σοκ από το που έχει πάει η τεχνολογία στο θέμα μηχανακίων, να το θέσω έτσι. Οπότε δεν μπορούσα παρά να... Με μιλάει και τέτοια η GPS, να πούμε, για να μου εξηγήσει που πρέπει να πάω. Παρ' όλα αυτά, οδήγησα που λέτε το 890 το Adventure, οπότε έπαθα πλάκα. Αλλά να σας πω την αλήθεια, το δικό μου στυλ δεν είναι για Adventure. Κάποια στιγμή ίσως να είναι, αλλά αυτή τη στιγμή σίγουρα δεν είναι. Αυτή τη στιγμή ήμουνα για ένα Δούκα.
Και τι καλύτερο από τον καινούριο Δούκα, το 990, η αναβάθμιση του 890. Να σας πω την αλήθεια, είχα ξεκινήσει να μαζεύω λεφτά για το 890, αλλά πάλι καλά δεν πρόλαβα να τα μαζέψω μέχρι να βγει το 990. Πάλι καλά, πάλι καλά. Γιατί θα το έπαιρνα το άλλο, θα βλέπα ότι βγήκε αυτό και θα πάθαινα πολλαπλά εγκεφαλικά, ξαδέρφια. Πολλαπλά εγκεφαλικά. Γιατί τα μούτρα από το συγκεκριμένο δεν συγκρίνονται με τίποτα άλλο που έχω δει. Είναι με διαφορά το πιο ωραίο μηχανάκι στη δικιά μου, για κατά γνώμη μου, έτσι, που έχω δει. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι το συγκεκριμένο μηχανάκι είναι αρκετά ακριβό, δεν μπορώ να πω. Με την έννοια ότι όταν σκεφτόμουν να πάρω το 890, το Duke, το R κιόλας, έβγαινε 14 χιλιάρικα. Έτσι, είχα πει θα τα μαζέψω κουτσουκούτσου, θα τα μαζέψω. Το συγκεκριμένο μηχανάκι βγαίνει στα 16,5. Καταλαβαίνετε ότι είναι αρκετά τα λεφτά, είναι αρκετά πιο πάνω. Επίσης δεν είναι το R, δεν έχει βγει ακόμα το R, αλλά δεν με νοιάζει, δεν υπήρχε περίπτωση να περιμένω να είμαι όλο το καλοκαίρι χωρίς μηχανάκι. Και το πιο σημαντικό είναι ότι τι ήθελα να πω, το πιο σημαντικό είναι ότι και τα ηλεκτρονικά του επίσης, αν τα θέλεις, έχεις 1500 χιλιόμετρα να κάνεις το demo, να τα δοκιμάσεις και μετά πρέπει να τα πληρώσεις. Παρ' όλα αυτά, εγώ τα πλήρωσα όλα εξ αρχής, τα πήρα, τα έβαλα όλα γιατί τα ήθελα όλα. Έτσι, τα ήθελα όλα. Πήρα πρώτη φορά καινούριο μηχανάκι, το έπαιρνα full extra, τελείωσε. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Επόμενο βήμα τώρα, αφού το στρώσουμε, είναι να μπει ένα φίλτρο και μια εξάτμιση, λίγο να ακουγόμαστε στη Θεσσαλονίκη, να τρώμε τα πρόστιμά μας και να γουστάρουμε. Αυτή είναι η επόμενη κίνηση, να τα βάλω εξάτμιση. Αυτό. Δεν είναι πρόβλημα να το πάρω, δεν έχω χρεώσει τη μάνα μου, αλλά εγώ να το βάλω εξάτμιση. Μαμά, αν με ακούς, θα αργήσω να σου δώσω τα πίσω. Αλλά θα τα πάρεις. Θα τα πάρεις και εσύ κάποια στιγμή. Δεν θα στα χρωστάω μια ζωή, αλλά θα τα πάρεις και εσύ κάποια στιγμή. Λοιπόν, κάτσε γιατί αυτός είναι τρακαρισμένος από παντού, δεν είναι να ρισκάρουμε. Και ναι, αυτά που λέτε. Ο Γιώργος Παπασταύρου φταίει που οδηγήθηκα σε αυτό το συγκεκριμένο μηχανάκι, αλλά να πω την αλήθεια μου κι εγώ. Είτε ο Γιώργος με έφερνε κατέμ εκείνη τη μέρα, είτε με έφερνε οτιδήποτε άλλο, από τη στιγμή που είδα εγώ αυτό εδώ το συγκεκριμένο μηχανάκι, ερωτεύτηκα. Για να ακρίβεια, για να καταλάβετε, την τελευταία εβδομάδα δεν έχω κοιμηθεί καθόλου. Όταν λέμε καθόλου, δεν έχω κοιμηθεί. Πραγματικά είμαι με 3-4 ώρες ύπνο, γιατί περίμενα πώς και πώς να έρθω Αθήνα να το πάρω, να το πάω δικός μου. Μου λένε για την κατέμ, θέλεις να σας στείλω. Τι λες ρε, τι λες, είσαι τρελός? Όχι, θα έρθω εγώ Αθήνα να το πάρω, να το οδηγήσω, να κάνω και τα ωραιότατα τα 500 τα χιλιόμετρα μέχρι Θεσσαλονίκη και άτσε με μια χαρά θα είμαι. Ούτε να μην το στέλνεις ούτε τίποτα. Εγώ, εδώ naked, να φάμε αέρα, να δω πως είναι ο αέρας. Γιατί όλοι μου λένε naked και θα τα κάνεις και θα ράνεις και πολύ αέρα. Θέλω να φάω αέρα. Άντρας, αντρικά. Επίσης, για αυτούς που μου λένε κατέμ κάθε Τετάρτη μηχανικό, δεν θα πω τίποτα, θα πω ότι εδώ θα είμαστε και θα τα πούμε. Αλλά να ξέρετε, εσείς που μου στέλνατε μηνύματα, μόλις είδατε τι πήρα ή όταν είδατε ότι θα πάρω κατέμ και μου λέγατε κάθε Τρίτη, κάθε Τετάρτη μηχανικό, εσάς θα σας γλεντήσω. Να το ξέρετε αυτό, να το θυμάστε. Γιατί είστε η αιτία που έχει βγει το όνομα. Δεν είστε η αιτία που έχει βγει το όνομα στην κατέμ. Η κατέμ ήταν η αιτία που βγήκε το όνομα στην κατέμ. Αλλά είστε η αιτία που συνεχίζει να βγαίνει το όνομα στην κατέμ. Και εφόσον δεν συμβεί αυτό που μου λέτε, εγώ προσωπικά θα σας γλεντήσω. Σας το λέω να το θυμάστε. Να το ξέρετε. Κάθε μέρα θα σας βάζω story ότι δεν είναι στο μηχανικό. Κάθε μέρα ρε κουφάλες, κάθε μέρα. Λοιπόν, δεν θα το τραβήξω άλλο. Δεν θέλω να το τραβήξω άλλο. Θέλω να χαρώ το μηχανάκι, θέλω να χαρώ τη διαδρομή. Να ξέρετε ότι στη διαδρομή για Θεσσαλονίκη θα φάω και βροχούλα. Θα φάω βροχούλα, ναι. Αλλά δεν με απασχολεί καθόλου. Να στη φάω, θα πάω, να το κλείσω μέσα στο μαγαζί και αύριο θα σηκωθώ νωρίς, να πάω στο γυμναστήριο και να πάω μετά να πλύνω το μωράκι, εφόσον δεν βρέχει. Γιατί άμα βρέχει, ούτε να το πλύνω μπορώ ούτε τίποτα. Αυτά τα λίγα από μένα, ξαδέρφια. Έρχονται βιντεάρες με το συγκεκριμένο μηχανάκι. Δεν μπορώ να σας πω ότι θα σας κάνω συχνά πυκνά motovlog. Μπορώ να σας πω όμως ότι με το που μπει η εξάτμιση θα βάλω εγγραφέα ήχου εξάτμισης, να μην ακούγομαι καθόλου εγώ, και απλά θα πηγαίνουμε διαδρομές, να γουστάρουμε θόρυβο, να γουστάρουμε στροφές, να γουστάρουμε το μηχανάκι. Και θα τα πούμε στα επόμενα 6 επεισόδια, ξαδέρφια. Τα φιλιά μου και την αγάπη μου, πάω να χαρώ το μωράκι μου.